Στο κέντρο των Άλπαιων, σε έναν κάθετο γρανιτικό τοίχο που θα έκανε έναν επαγγελματία ορειβάτη να υδρώσει από την ένταση, μια κατσίκα στέκεται ήρεμα σε μια προεξοχή μόλις 5 εκατοστών. Δεν τρέμει. Δεν φαίνεται να αντιλαμβάνεται ότι κάτω από τα πόδια της απλώνεται μια άβυσσος 300 μέτρων, με μια κίνηση που θυμίζει μάστερ πολεμικών τεχνών, πηδάει προς τα πάνω, προσγειώνεται σε μια επιφάνεια που φαίνεται αδύνατη ακόμα και για έναν γέκο και συνεχίζει την άνοδό της σαν να περπατάει σε επίπεδο έδαφος. Αυτό που μόλις περιγράψαμε δεν είναι σκηνή από ταινία φαντασίας, είναι η καθημερινότητα των κατσικών των βουνών, των πιο εκπληκτικών ακροβατών του ζωικού βασιλείου που έχουν μετατρέψει την αψίδα της βαρύτητας σε παιχνίδι. Πώς όμως μια κατσίκα που ζυγίζει 60 κιλά καταφέρνει να κάνει κάτι που ούτε οι καλύτεροι αθλητές στον κόσμο δεν θα τολμούσαν να επιχειρήσουν? Η απάντηση κρύβεται σε μια εκπληκτική συνδυασμό εξέλιξης, φυσικής και μηχανικής που θα μπορούσε να εμπνεύσει τους σχεδιαστές των πιο προηγμένων ρομπότ. Κάθε μέρος του σώματός τους είναι μια μηχανή ακριβίας που έχει βελτιστοποιηθεί για έναν σκοπό: να αψηφά τους νόμους της βαρύτητας. Όταν κοιτάζουμε μια κατσίκα να σκαρφαλώνει, δεν βλέπουμε απλά ένα ζώο. Βλέπουμε 400 εκατομμύρια χρόνια εξελικτικής μηχανικής σε δράση. Ας ξεκινήσουμε από τα πόδια τους, γιατί εκεί κρύβεται το μεγαλύτερο μυστήριο. Φανταστείτε να φοράτε παπούτσια ορειβασίας που έχουν σχεδιαστεί από τον καλύτερο μηχανικό του κόσμου και έχουν δοκιμαστεί για εκατομμύρια χρόνια. Οι οπλές των κατσικών είναι τέτοια παπούτσια. Αποτελούνται από δύο μέρη: το σκληρό εξωτερικό τμήμα που λειτουργεί σαν κράμπον και το μαλακό εσωτερικό που δρά σαν οπάδιο μαθλετή. Αυτή η δυτή δομή τους επιτρέπει να προσαρμόζονται σε κάθε επιφάνεια σαν υγρό που παίρνει τη μορφή του δοχείου του. Όταν μια κατσίκα πατάει σε έναν βράχο, συμβαίνει κάτι μαγικό. Το μαλακό τμήμα της οπλής διαστέλλεται και προσαρμόζεται στις μικροσκοπικές ανομαλίες της πέτρας, ενώ το σκληρό περίμετρο κόβει μέσα στον βράχο σαν μαχαίρι. Είναι σαν να έχουν ενσωματωμένο ένα σύστημα all-terrain που ενεργοποιείται αυτόματα. Αλλά αυτό είναι μόνο η αρχή της ιστορίας. Το πραγματικό μυστήριο κρύβεται στην ανατομία τους. Η σπονδυλική στήλη μιας κατσίκας είναι μια αρχιτεκτονική αριστούργημα ευελιξίας. Ενώ εμείς οι άνθρωποι έχουμε σπονδυλική στήλη που μας επιτρέπει να στεκόμαστε όρθιοι αλλά μας περιορίζει σε συγκεκριμένες κινήσεις, οι κατσίκες έχουν κάτι σαν σούπερ ελαττήριο. Μπορούν να λυγίσουν το σώμα τους σε γωνίες που φαίνονται αδύνατες, να στρίψουν σαν ακροβάτες του Cirque du Soleil και να διατηρούν ταυτόχρονα την ισορροπία τους σε επιφάνειες που εμείς δεν μπορούμε καν να αγγίξουμε. Αλλά εδώ έρχεται το πιο εκπληκτικό μέρος, το κέντρο βάρους τους. Ενώ οι περισσότεροι από εμάς με το ζόρι καταφέρνουμε να περπατήσουμε σε μια κολόνα ισορροπίας στο γυμναστήριο, οι κατσίκες έχουν κέντρο βάρους που μπορεί να μετακινείται σαν ρευστό. Όταν χρειάζεται να φτάσουν σε μια δύσκολη θέση, απλά μετατοπίζουν το βάρος τους με τέτοιο τρόπο που το σώμα τους γίνεται σαν ζυγαριά που πάντα βρίσκει την ισορροπία. Φανταστείτε να βλέπετε μια κατσίκα που σκαρφαλώνει σε έναν κάθετο βράχο στο Grand Canyon. Πρώτα βάζει το ένα πόδι, δοκιμάζει την επιφάνεια σαν πιανίστας που δοκιμάζει έναν τόνο, μετά μετακινεί ολόκληρο το σώμα της με μια ρευστή κίνηση που θα ζήλευαν οι χορογράφοι του μπαλέτου. Και ενώ εσύ κοιτάζεις με ανοιχτό στόμα, εκείνη συνεχίζει την πορεία της σαν να περπατάει στον κήπο του σπιτιού της. Το μυστήριο όμως δεν είναι μόνο μηχανικό, είναι και νοητικό. Οι κατσίκες έχουν αναπτύξει έναν τύπο χωρικής νοημοσύνης που θα έκανε έναν αρχιτέκτονα να ζηλέψει. Μπορούν να υπολογίσουν τραγετορίες, να εκτιμήσουν αποστάσεις και να προβλέψουν την αντοχή μιας επιφάνειας σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Είναι σαν να έχουν ενσωματωμένο GPS που συνυπολογίζει όχι μόνο τη θέση, αλλά και τη βαρύτητα, την τριβή και την αεροδυναμική. Αλλά γιατί εξελίχθηκαν έτσι? Η απάντηση μας πηγαίνει χιλιάδες χρόνια πίσω στον χρόνο, όταν οι πρόγονοι των κατσικών αντιμετώπισαν ένα δίλημμα επιβίωσης. Στις παιδινές περιοχές, ο ανταγωνισμός για τροφή ήταν σκληρός. Μεγαλύτερα και πιο δυνατά ζώα κυριαρχούσαν στους καλύτερους βοσκότοπους. Οι κατσίκες όμως ανακάλυψαν κάτι που κανένας άλλος δεν είχε σκεφτεί. Αν δεν μπορείς να ανταγωνιστείς στο οριζόντιο επίπεδο, κατάκτησε το κάθετος. Έτσι ξεκίνησε η πιο εκπληκτική εξελικτική κούρσα στην ιστορία του πλανήτη. Οι κατσίκες που μπορούσαν να σκαρφαλώσουν λίγο ψηλότερα είχαν πρόσβαση σε φρέσκα φύλλα και βότανα που κανένας άλλος δεν μπορούσε να φτάσει.
Αυτές επιβίωναν και αναπαραγόντουσαν. Οι απόγονοί τους ήταν ακόμα καλύτεροι και σκαρφαλωτές. Και έτσι, γενιά μετά γενιά, οι κατσίκες έγιναν οι νίντζα του ζωικού βασιλείου. Αλλά η εξέλιξη δεν σταμάτησε στα πόδια και τη σπονδυλική στήλη. Ακόμα και τα μάτια τους προσαρμόστηκαν στη ζωή στους βράχους. Οι κόρες τους είναι οριζόντιες, κάτι που τους δίνει ένα πανοραμικό οπτικό πεδίο ιδανικό για να παρακολουθούν ταυτόχρονα τι συμβαίνει από κάτω, από πάνω και στα πλάγια. Είναι σαν να φορούν ενσωματωμένα γυαλιά ευρυγόνιου φακού που τους επιτρέπουν να δουν κινδύνους από κάθε κατεύθυνση χωρίς να χρειάζεται να γυρίσουν το κεφάλι τους. Υπάρχει όμως κάτι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Οι κατσίκες έχουν αναπτύξει έναν έκτο αίσθηση για την ισορροπία που λειτουργεί σαν εσωτερικός γυροσκόπιο. Το εσωτερικό τους αυτή έχει εξελιχθεί με τέτοιο τρόπο που μπορεί να εντοπίζει τις πιο μικρές αλλαγές στην κλίση και την επιτάχυνση. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και αν χάσουν το βλεμματικό τους προσανατολισμό, το σώμα τους ξέρει αυτόματα που είναι το πάνω και που το κάτω. Η αλήθεια είναι ότι όταν παρακολουθούμε μια κατσίκα να σκαρφαλώνει, δεν βλέπουμε απλά ένα ζώο σε κίνηση. Βλέπουμε την απόλυτη εκδοχή της εξελικτικής τελειότητας σε δράση. Κάθε κίνηση είναι το αποτέλεσμα εκατομμυρίων ετών fine-tuning, σαν μια σύνθεση μουσικής που έχει συντεθεί από τη φύση και εκτελείται με την ακρίβεια μιας συμφωνικής ορχήστρας. Αλλά πού μπορούμε να δούμε αυτές τις εκπληκτικές επιδείξεις? Οι κατσίκες των βουνών ζουν σε μερικά από τα πιο εκπληκτικά τοπία του πλανήτη. Στις Ελβετικές Άλπεις, τις Rocky Mountains της Αμερικής, τα βουνά του Καυκάσου και τις απόκρημνες πλαγιές των Πυρηναίων. Εκεί, σε υψόμετρα που ο αέρας γίνεται λεπτός και η θερμοκρασία παγωτή, οι κατσίκες κάνουν το αδύνατο να φαίνεται εύκολο. Στο Εθνικό Πάρκο Glacier στη Μοντάνα, οι τουρίστες στέκονται με τα κιάλια και παρακολουθούν έκθαμβοι κατσίκες που σκαρφαλώνουν σε γρανιτικούς τοίχους, που φαίνονται λίοι σαν καθρέφτες. Μια μητέρα κατσίκα με το μικρό της, βάρους μόλις 5 κιλών, κατεβαίνουν από μια κάθετη επιφάνεια με την ίδια άνεση που εμείς κατεβαίνουμε τις σκάλες του σπιτιού μας. Το μικρό ακολουθεί τη μητέρα του βήμα προς βήμα, μαθαίνοντας τα μυστικά μιας τέχνης που κανένας άνθρωπος δεν θα μπορούσε ποτέ να κατακτήσει πλήρως. Και εδώ φτάνουμε σε ένα από τα πιο εκπληκτικά γεγονότα. Οι κατσίκες δεν μαθαίνουν να σκαρφαλώνουν. Γεννιούνται γνωρίζοντας. Ένα μικρό κατσικάκι, λίγες ώρες μετά τη γέννησή του, μπορεί να ακολουθήσει τη μητέρα του σε μονοπάτια που θα έκαναν έναν ορειβάτη με χρόνια εμπειρία να τρέμει. Αυτό σημαίνει ότι οι πληροφορίες για το σκαρφάλωμα είναι κωδικοποιημένες στο DNA τους σαν ένα εσωτερικό εγχειρίδιο οδηγιών. Οι επιστήμονες έχουν μελετήσει αυτό το φαινόμενο και έχουν ανακαλύψει ότι τα εγκεφαλικά κυκλώματα που ελέγχουν την ισορροπία και το χωρικό προσανατολισμό στις κατσίκες είναι δραματικά διαφορετικά από αυτά των άλλων θηλαστικών. Είναι σαν να έχουν ενσωματωμένο λογισμικό πλοήγησης που εκτελείται σε επίπεδο ενστίκτου. Αλλά η μαεστρία τους δεν είναι μόνο στη σταθερή αναρρίχηση. Οι κατσίκες είναι και εκπληκτικές άλτες. Μπορούν να πηδήξουν από βράχο σε βράχο με τέτοια ακρίβεια που φαίνεται σαν να υπολογίζουν πολύπλοκες εξισώσεις φυσικής στο κεφάλι τους. Ένα άλμα 15 μέτρων από κάθε το τοίχο σε προεξοχή πλάτους 10 εκατοστών. Για μια κατσίκα είναι σαν να διασχίζουμε τη διαβαδύρα στο δρόμο. Αυτό που κάνει το άλμα τους ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι πρέπει να υπολογίσουν όχι μόνο την απόσταση, αλλά και την αντοχή της επιφάνειας προσγείωσης. Πολλές φορές προσγειώνονται κορκοί σε βράχους που έχουν τη σταθερότητα τραπουλόχαρτων, αλλά ακόμα και τότε καταφέρνουν να βρουν την ακριβή γωνία και τη σωστή πίεση για να μην καταρρεύσει το πέτρινο στήριγμά τους. Στα βουνά της Αραγωνίας, στην Ισπανία, ζουν οι πυρηναϊκές αίγες, μια από τις πιο ακραίες εκδοχές αυτών των ακροβατών. Εκεί, σε απόκρημνες πλαγιές που σχηματίζουν γωνίες πάνω από 90 μοίρες, δηλαδή κάτω από το κάθετο, αυτές οι κατσίκες σκαρφαλώνουν στα ανάποδα. Κυριολεκτικά περπατούν σε οροφές από πέτρα, αψηφώντας όχι μόνο τη βαρύτητα, αλλά και κάθε λογική. Πώς το κάνουν? Το μυστήριο είναι στον τρόπο που κατανέμουν το βάρος τους. Αντί να στηρίζονται σε ένα σημείο, δημιουργούν ένα δίκτυο επαφής με το βράχο. Κάθε πόδι, κάθε δάχτυλο, ακόμα και η κοιλιά τους όταν πρέπει, γίνεται σημείο στήριξης. Είναι σαν να μετατρέπουν το σώμα τους σε μια γιγαντιαία ρουζέτα που κολλάει στο βράχο. Αλλά υπάρχει κι άλλος λόγος που
που οι κατσίκες έχουν γίνει τόσο εξαιρετικές σε αυτό που κάνουν, η κοινωνική τους δομή. Αντίθετα με πολλά ζώα που ζουν μόνα, οι κατσίκες των βουνών σχηματίζουν ομάδες που μοιράζονται τις γνώσεις. Ένας έμπειρος κόφυλας που ξέρει τις πιο ασφαλείς διαδρομές, οδηγεί τις νεότερες κατσίκες μαθαίνοντάς τους όχι μόνο πού να πατήσουν, αλλά και πώς να διαβάσουν το βράχο. Αυτή η μετάδοση γνώσης από γενιά σε γενιά έχει δημιουργήσει κάτι σαν χάρτες μνήμης. Κάθε κοπάδι ξέρει τις πιο ασφαλείς διαδρομές στην περιοχή του, τα σημεία όπου το νερό συλλέγεται μετά τη βροχή, τις εποχές που συγκεκριμένα φυτά είναι πιο νόστιμα. Είναι σαν να έχουν δημιουργήσει μια βιβλιοθήκη γνώσης που βασίζεται στην κίνηση και τη μνήμη. Και ενώ εμείς θαυμάζουμε την τεχνική τους δεξιότητα, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πίσω από κάθε εκπληκτικό άλμα και κάθε αδύνατη ισορροπία κρύβεται μια εντελώς πρακτική ανάγκη, η επιβίωση. Αυτά τα ζώα δεν κάνουν ακροβατικά για να μας εντυπωσιάσουν. Σκαρφαλώνουν για να φτάσουν σε βότανα που κανένας άλλος δεν μπορεί να αγγίξει, για να αποφύγουν τα θηρευτικά, για να βρουν καταφύγιο από την καταιγίδα. Κάθε κίνηση είναι μια εκτίμηση κινδύνου. Κάθε άλμα είναι μια στρατηγική επιλογή. Κάθε προσγείωση είναι μια σιωπηλή νίκη ενάντια στη βαρύτητα, στη φθορά, στο χρόνο. Οι κατσίκες αυτές ζουν στα όρια του αδυνάτου, γιατί εκεί, στα όρια, υπάρχει ελευθερία. Ελευθερία από τους ανταγωνιστές, από τα θηρευτικά, από τους περιορισμούς που επιβάλλει η φύση σε όλα τα άλλα ζώα. Όταν λοιπόν την επόμενη φορά δείτε μια κατσίκα που περπατάει σε έναν κάθετο βράχο, σαν να είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο, θυμηθείτε ότι κοιτάζετε έναν από τους πιο εξειδικευμένους αθλητές στον πλανήτη. Έναν ακροβάτη που έχει κληρονομήσει εκατομμύρια χρόνια εξέλιξης και μπορεί να κάνει κάτι που εμείς δεν θα τολμήσουμε ούτε στα όνειρά μας. Είναι οι νίντζα της φύσης, οι μάστερ των βράχων, τα ζώα που έμαθαν να πετάνε χωρίς φτερά και να χορεύουν με τη βαρύτητα. Και κάθε φορά που κάνουν την επόμενη αδύνατη κίνησή τους, μας θυμίζουν ότι τα όρια δεν υπάρχουν. Υπάρχουν μόνο προκλήσεις που περιμένουν να ξεπεραστούν. Αυτή είναι η αλήθεια για τις κατσίκες των βουνών. Δεν αψηφούν τη βαρύτητα. Απλώς έχουν βρει έναν τρόπο να συνεργάζονται μαζί της με τέτοιο τρόπο που η αδυναμία γίνεται δύναμη. Ο περιορισμός γίνεται ευκαιρία και το αδύνατον γίνεται καθημερινότητα.